Αθλητισμός και κυρίως ποδόσφαιρο. Ποδόσφαιρο, να ξεφύγουμε από όλα αυτά τα πράγματα. Δεν με νοιάζει τι. Αλήθεια, δεν με νοιάζει τι. Θέλω να δω με ένα τυχαίο ποδοσφαιρικό αγώνα. Μια φάση, ωραία, να χαρώ. Τίποτα, δεν θα ρωτήσω τα πολλά από τη ζωή μου. Όχι. Καλή θέση ο Σαραντόπουλος το εκτελεί. Χαμηλά. Πούτσι! Σουντάρει ο Πούτσι! Σαραντόπουλος στο κόρνερ στο 19ο λεπτό. Πολύ χαμηλά. Πάλι περνάει η μπάλα από τον Πούτσι. Όχι, ρε Πούτσι. Και ο Πούτσι άμυνα εκεί και η μπάλα είναι κόρνερ. Νουχάνοβιτς. Πούτσι σουτάρει ο Πούτσι. Ωραίο σου του Πούτσι. Νάτι κόντρα. Νάτιος ο Πούτσι πάλι. Νάτιος ο Πούτσι της στον Καλίν. Καλίν γρήγορα την μπάλα, παιδί μου. Σουτ. Γκολ. Γκολ ο Πούτσι. Το βάλε. Έβγαινε Πούτσι. Ο Πούτσι. Ο Πούτσι γκολ. Με φοβερό βολέ του Πούτσι. Να λοιπόν. Ο Θεόδωρος Πούτσι. Είδατε τι βγάζει η οικογένεια της Έλληνας. Αυτό είναι.